Πώς σκέφτηκες να φτιάξεις τη σχολή χορού? Λοιπόν, εγώ η αλήθεια είναι ότι μέχρι κάποια ηλικία δεν ήξερα καθόλου τι ήθελα να κάνω στη ζωή μου. Και μετά, αφού είχα πάει σε ένα ΤΕΙ και είχα ξεκινήσει να σπουδάζω, κατάλαβα ότι δεν μου άρεσε και μου λένε οι γονείς μου, «ΟΚ, γύρνα πίσω αφού δεν σου αρέσει. Τι θα κάνεις όμως, τι δουλειά θα κάνεις, θα ξαναδώσεις Πανελλήνιες?» «Όχι, ούτε καν». Και λέω, μου αρέσει ο χορός, οπότε θα ασχοληθώ πιο επαγγελματικά με το χορό. Έτσι ξεκίνησε. Τι κρύβεται πίσω από τα χαμόγελα και πίσω από ένα οργανωμένο σοου? Η αλήθεια είναι ότι κρύβεται αρκετό άγχος. Γενικά η οργάνωση οποιοδήποτε event είναι χρονοβόρα, πρέπει να σκέφτεσαι διάφορα πράγματα, να μιλάς με πολύ κόσμο, να τα κανονίζεις όλα, να προσπαθείς όσο γίνεται να είναι όμορφα και τέλεια, στημένα και οργανωμένα. Εντάξει, στο τέλος νομίζω το αποτέλεσμα θα σε ανταμείψει, αλλά μέχρι τότε η ψυχούλα σου το ξέρει. Πώς αισθάνεσαι όταν χορεύεις? Αισθάνομαι πολύ ωραία. Νομίζω είναι κάτι που μου δίνει ζωή, κάτι που μου δίνει δύναμη, εκφράζομαι κάπως έτσι. Είναι και ένας τρόπος να ξεφύγω λίγο από την καθημερινότητά μου. Όταν σε βλέπουν πιο μικρά παιδιά να χορεύεις heels, νιώθεις περίεργα? Όχι, καθόλου. Καθόλου, γιατί έχω χορέψει μπροστά σε παιδιά high heels και το μόνο πράγμα που έχω λάβει είναι αγάπη. Δηλαδή, κάθε φορά που χορεύω heels, έρχονται και με αγκαλιάζουν μετά ή μου λένε «Μπράβο κυρία, ήταν πάρα πολύ καλή». Οπότε δεν μου έχει δημιουργηθεί ποτέ αυτό το συναίσθημα το ότι μήπως είναι λίγο περίεργο να χορέψω μπροστά σε παιδιά. Όχι, καθόλου. Καθόλου. Εσύ πόσα χρόνια χορεύεις? Νομίζω ξεκίνησα όταν ήμουν 4 ή 5 ετών. Κάπου εκεί. Δεν θυμάμαι τον εαυτό μου να μην χορεύει, νομίζω. Και γιατί σου αρέσει να χορεύεις? Μου αρέσει να χορεύω γιατί μερικές φορές πιστεύω ότι έχουμε συναισθήματα και σκέψεις που δεν μπορούμε να τις εξωτερικεύσουμε απλά με το να πούμε κάτι σε κάποιον. Και ο χορός είναι ένας πιο ιδιαίτερος τρόπος για να το κάνουμε αυτό. Πώς νιώθεις όταν διαγωνίζεσαι, αν έχεις άγχος, αν είναι δύσκολη η προετοιμασία? Συνήθως δεν θα αγχωθώ στις προπονήσεις και λίγο πριν ξεκινήσουμε, αλλά με το που φτάνω ακριβώς εκεί πέρα πριν βγω, παθαίνω ένα κεφαλικό, αλλά... Μετά γίνεται. Μετά βγαίνει, ναι. Είναι με το που βγεις και το συνηθίσεις. Αλλά, ναι, συνήθως δεν αγχώνομαι πάρα πολύ. Οι μαθητριές μου αγχώνονται πιο πολύ. Εγώ τις αγχώνω. Τους άλλους τους αγχώνω, τον εαυτό μου όχι. Η προετοιμασία μιας παράστασης. Ναι. Είναι εύκολη, θεωρείς? Θέλει πολύ χρόνο. Εμείς δεν κάνουμε κάτι, παίρνει τα κάνει όλα. Πώς, και εσείς προετοιμάζετε τα παιδιά με τις χορογραφίες? Ναι, τα προετοιμάζουμε, αλλά ναι, πολλούς μήνες παίρνει μια παράσταση. Όλη τη χρονιά μας την παίρνει. Πώς διαχειρίζεσαι το χρόνο στην καθημερινότητα? Είναι λίγο δύσκολο. Με τις δουλειές του σπιτιού, με τη δουλειά τη δική μου, με τα παιδιά, με τον άντρα μου μαζί, τα μοιραζόμαστε όλα, μία ένας, μία άλλος. Κάπως έτσι, θα τρέξουμε όλη μέρα. Εδώ για τη σχολή πώς έμαθες? Έψαξα στο ίντερνετ. Ναι, είναι κοντά στο σπίτι σας? Είναι κοντά στο σπίτι, βολεύει πολύ. Με τα πόδια ερχόμαστε. Ναι. Και πρώτα ψάξαμε για τα κορίτσια της κόρης μου. Και αφού ξεκίνησαν αυτές, λέω θα ξεκινήσω κι εγώ. Πόσα χρόνια χορεύεις εσύ? Δεν ξέρω. Χόρευα από μικρή, αλλά σταμάτησα. Γιατί άρχισα να κάνω καταδύσεις. Και μετά η δασκάλα μου αυτή που είχα πιο παλιά και έκανα αριθμική έφυγε. Οπότε 7 χρόνια. Πόσες ώρες την εβδομάδα χορεύεις? Εδώ στη σχολή 2. Στο σπίτι πολλές. Στο σπίτι κάνεις μόνη σου προπόνηση ή βάζεις μουσική και γιόλο χορεύεις? Μουσική και γιόλο χορεύω. Ο μικρότερός σου εαυτός, ναι, που δεν έκανες καθόλου χορό όταν ήσουν μικρή. Ναι. Τώρα, άμα σε έβλεπε στην ενήλικη σου ζωή πόσα έχεις κάνει μέχρι σήμερα, τι θα του έλεγες? Θα του έλεγα, κοίτα, εγώ προσπαθώ να νικήσω κάποια πράγματα. Έχω φτάσει στα μισά, έχω άλλα μισά.
Οπότε θα συνεχίσω. Μπράβο. Πώς έμαθες για τη σχολή, ποιος σου είπε να έρθεις? Από μία φίλη μου το έμαθα, η οποία χόρευε εδώ χρόνια. Με κάλεσε σε ένα event που κάνανε, που έκανε η σχολή και ενθουσιάστηκα, μου άρεσε πολύ. Όταν έρχεσαι, νιώθεις καλά? Πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τέλεια. Δεν θέλω να το χάνω. Βάγια, πόσα χρόνια χορεύεις εσύ? Περίπου στα 8,5 χρόνια. 8,5, από τα 10 σου δηλαδή. Εδώ τη σχολή πώς τη βρήκες? Από μία φίλη μου που τώρα είμαστε και στην ίδια ομάδα. Ποια είναι η αγαπημένη σου δασκάλα? Η Αντωνία εννοείται. Εσύ, Ειρήνη, είσαι από την Κύπρο. Από την Κύπρο, ναι. Όταν χορεύεις, τι νιώθεις, πώς αισθάνεσαι? Νιώθω ότι συνεχώς μπορώ να βελτιώνομαι και να σωματοποιώ την εσωτερική μου σκέψη μέσω της κίνησης. Νιώθω ότι είναι ένας τρόπος έκφρασης μέσω της μουσικής, αλλά είναι και ένας διασκεδαστικός τρόπος για να περνάς την ώρα σου και να γυμνάζεσαι. Είσαι κι εσύ μαμά. Ναι. Και δουλεύεις κιόλας. Ναι. Πόσο δύσκολο είναι να τα χωράς όλα μέσα σε μία μέρα? Όλα θέλουν ένα πρόγραμμα, ένα προγραμματισμό και γίνονται. Άμα το προσπαθήσεις, όλα γίνονται. Ο άντρας σου είναι υποστηρικτικός σε όλο αυτό? Ναι, πάρα πολύ. Μπράβο. Αν δεν ήταν, νομίζω ότι δεν θα τα καταφέρναμε κιόλας. Ναι. Να κάνουμε όλα αυτά. Φανταζόσουν ότι θα έκανες αυτά που κάνεις σήμερα? Να Τι... χορεύεις μπροστά σε τόσο κόσμο? Δεν μπορούσα να το φανταστώ. Δεν το έχεις σκεφτεί Γιατί ποτέ? πιο μεγάλη πήγα, ας πούμε, σε χώρο, αλλά και πάλι δεν πίστευα ότι θα πηγαίνουμε σε παραστάσεις και αγώνες και τέτοια. Εσύ πόσα χρόνια χορεύεις? Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιος χρόνος στη ζωή μου που να μην χόρευα. Πάντα χόρευα. Μπράβο. Από πολύ μικρή χόρευα. Ήταν κομμάτι της καθημερινότητάς μου, μπορώ να πω. Πόσα χρόνια χορεύεις εσύ? Θα με 3-4. Αν την ώρα που χορεύεις κάτι συμβεί ή κάνεις ένα μικρό λαθάκι ή γίνει κάτι με το ρούχο σου ή γίνει κάτι με τα μαλλιά σου, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, πώς θα το αντιμετωπίσεις? Θα συνεχίσω και κλαίμε μετά στο καμαρίνι. Γιατί σου αρέσει να χορεύεις έτσι, όταν ξεκινάς και κουνιέσαι, τι αισθάνεσαι? Χαρά. Χαρά. Ναι, γιατί γεννήθηκα λίγιστη και μου αρέσει η χώρα. Η αγαπημένη σου δασκάλα ποια είναι? Η Μιχαέλα. Τι μάθημα σου κάνει, κυρία Μιχαέλα? Σύγχρονο, αλλά δεν θα κάνω σύγχρονο. Θα κάνεις του χρόνου? Ναι. Εντάξει. Μπορούν και οι άντρες να κάνουν χορό? Μπορούν όλοι να κάνουν χορό. Η αγαπημένη σου δασκάλα ποια είναι?